Καλημερίζω τους φίλους του Fishing Point και της τεχνικής του Ιντζίκου. Μετά από παράκληση πολλών καλών φίλων που θέλουν να μάθουν την τεχνική του Ιντζίκου, είπαμε να φτιάξουμε αυτό το βιντεάκι ώστε να διευκολύνουμε τον κάθε καινούριο φίλο να μπορέσει να κάνει αυτή την πολύ όμορφη τεχνική. Λοιπόν, όσον αφορά τον εξοπλισμό, το καλαμάκι μας, ιδανικό, καλάμια Ιντζίκου, είναι ένα καλαμάκι τουλάχιστον από 1,90 μέχρι 2,20, 15 έως 20 λιμπρών, δεν χρειάζεται πιο σκληρό. Και ιδιαίτερα εάν το δουλεύουμε γυαλό. Εάν ανοιχτούμε πέρα τα 100 μέτρα, 110 μέτρα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ένα λίγο πιο σκληρό καλαμάκι. Στην προκειμένη περίπτωση θα δουλέψω ένα καλάμι 15-30 λιμπρών, γιατί θέλουμε να ψάξουμε και κομμάτια πάνω από 110 μέτρα. Όσον αφορά τώρα το μηχανισμό, αυτό είναι δικιά σας επιλογή. Φτάνει να είναι ένας γρήγορος μηχανισμός της τάξεως 5-5,5:1, νομίζω είναι ιδανικός. Όχι ότι ένας πιο γρήγορος δεν θα είναι καλός, έτσι. Τώρα, πολλοί φίλοι με ρώτησαν οριζοντίου καθέτου την πάνω. Εγώ έχω δουλέψει και τα δύο βολικά είναι. Δεν υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, λόγος για να δουλέψουμε απόλυτα κάποιο μηχανισμό, έναν από τους δύο δηλαδή. Ό,τι προτιμάει ο καθένας. Εγώ χρησιμοποιώ επιτοπλίστων καθέτου την πάνω. Μ' αρέσει, με βολεύει έτσι. Τώρα, ένα πρόβλημα που, για να μιλήσουμε λίγο και για το νήμα, που έχει παρουσιαστεί σε πολλούς φίλους, μου λένε ότι ψαρεύοντας στα βαθιά χρειάζονται πολύ πιο βαριά Ιντζίκου. Έτσι νομίζαμε και εμείς όταν το ξεκινήσαμε, αλλά τελικά με μια σωστή επιλογή του νήματος, δηλαδή με ένα νήμα από 0,23 κατά τη γνώμη τη δικιά μου πάντα έως 0,29 για τα πιο βαθιά, θα μηδενίσουμε τις πιθανότητες και γενικά το blowback που δημιουργεί το ρεύμα λεπταίνοντας το νήμα, και κατά επιλογή καλό θα είναι να βάζουμε οκτάκλωνο που είναι πιο συμπαγές νήμα, δεν μαζεύει νερό, μικρότερο σε χιλιοστά και αρκετά δυνατό, ώστε να μην έχουμε πρόβλημα με τα ρεύματα. Τώρα, για το παράμαλο, καλό θα είναι να είναι λίγο έτσι ποιοτικά καλό, από 0,47 στο γυαλό μέχρι 0,62 στα λίγο πιο βαθιά, κατά επιλογή αόρατο. Νομίζω κλείσαμε με τον εξοπλισμό. Θα μιλήσουμε λίγο και για το τεχνητό. Το τεχνητό, λίγο πολύ το ξέρουμε, έτσι. Κάθε εταιρεία βγάζει κάτι δικό της. Με μία δοκιμή απλή θα δούμε αν δουλεύει. Βέβαια τα περισσότερα από δοκιμές, τουλάχιστον δικές μου, δουλεύουν καλά. Φτάνει να τα χρησιμοποιήσουμε σωστά και πάντα με υπομονή. Να κάνουμε και ένα... Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πράγμα. Ένα δελφινάκι εδώ μας έκανε τη χάρη να βρεθεί κοντά μας. Έλα, έλα κοντά, έλα! Και δεν είναι δελφίνι, παιδιά. Είναι ένα μάντα. Εδώ έχουμε ένα μάντα. Ένα μάντα που βγάζει τα φτερά του έξω. Πολύ τυχεροί είμαστε στην προκειμένη περίπτωση. Ωραίο ψάρι, πανέμορφο ψάρι, σαλάχι. Κάνει βόλτα το σκάφος, βγάζει και τα φτερά του. Στο συγκεκριμένο σημείο έχουμε συναντήσει πολλά περίεργα έτσι ψάρια. Συνεχίσουμε λοιπόν το βίντεο.
Όπως λέγαμε για το τεχνητό, λοιπόν, μολυβένιος πλάνος με προέκταση ένα καλαμαράκι. Κάποιοι μπορούν, βασικά μπορούμε να το παρουσιάσουμε σαν ένα καλαμάρι που τρέχει γρήγορα και από εδώ και πέρα είναι τα μουστάκια του, η κουκούλα του, την οποία μπορούμε να τη διαφοροποιήσουμε. Στην προκειμένη περίπτωση έχω βάλει το καλαμαράκι του φωσφόρου γιατί θα δουλέψουμε λίγο βαθιά. Ή μπορούμε να το δουλέψουμε και με σκέτο καλαμαράκι, έτσι το απλό, το πλαστικό. Και λογικά αν έχετε παρακολουθήσει και τα βίντεο, ο τρόπος της αρματοσίας πιο ενισχυμένος, γιατί συνήθως τα εντζίκου έρχονται με απλά αγκιστράκια. Ίσως οι κατασκευαστές, οι Ιάπωνες, δεν έχουν υπολογίσει με τα ψάρια που θα παίξουμε, έτσι. Από εκεί και πέρα ένα σωστό δέσιμο είναι με κρίκους, εγώ προσωπικά το δένω. Το θέμα του στριφταριού είναι απαγορευτικό στην προκειμένη περίπτωση, γιατί χαλάει την πλεύση. Έχει αποδειχθεί ότι χαλάει την πλεύση, έτσι. Αγκιστράκια ανισχυμένα, την αρματοσία την έχουμε δείξει, να μην λέμε πολλά λόγια. Κάποιοι το δολώνουν, κάποιοι δεν το δολώνουν. Ο καθένας κάνει την επιλογή του. Εγώ προσωπικά το δολώνω. Είμαι λίγο καλαμαράκι, είμαι λίγο σουπιά. Και κατά προτίμηση τα πλοκαμάκια, βέβαια, άμα τελειώσουν τα πλοκάμια, θα βάλουμε και το σώμα. Νομίζω τα καλύψαμε όλα. Ας πάμε λίγο τώρα να δείξουμε και τον τρόπο που δουλεύει το εντζίκου, τον τρόπο που θα χτυπήσουμε το τεχνητό ώστε να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Ρίχνουμε το τεχνητό μας. Και πάντα είμαστε σε εγρήγορση, γιατί πάρα πολλές φορές έχουμε πάρει και χτυπήματα κατά τη διάρκεια του κατεβάσματος. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο αυτό. Και πόσο περισσότερο εάν επικρατούν κάποιοι κυνηγοί, κάποια μαγιάτικα, κάποια τουνάκια, τούνες και οτιδήποτε άλλο ψάρι μπορεί να υπάρχει στα μεσόνερα, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση είμαστε έτοιμοι ώστε να κλειδώσουμε το μηχανισμό και να κάνουμε το strike μας. Παρακολουθούμε πάντα το βυθόμετρο, να είμαστε σε ένα σωστό κομμάτι επάνω, να έχουμε δει τα ψάρια. Επίσης πολύ βασικό είναι, στην προκειμένη περίπτωση δεν έχουμε ρεύμα, είναι πολύ χαμηλό το ρευματάκι μας, βοηθάει πολύ. Κοιτάμε με μικρές κινήσεις του σκάφους να κρατάμε το τεχνητό μας όσο πιο vertical γίνεται, έτσι. Αυτό είναι η επιτυχία. Δουλεύει. Όχι ότι δεν θα δουλέψει μετά, αλλά τουλάχιστον στο πρώτο χτύπημα, στο πρώτο πάτωμα να είμαστε κάθετοι, γιατί είπαμε, σε περίπτωση που το πάρει στον αέρα, αυτή η γωνία που θα έχει δημιουργηθεί από το νήμα δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί τραβώντας και κάνοντας strike, αντί να πετύχουμε κάρφωμα, θα πάρουμε απλώς τα μπόσικα του νήματος. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπετε, ο τρόπος χρήσης του τεχνητού είναι απλός. Δηλαδή, πατώνουμε, κάνουμε ένα καλό χτύπημα. Το καλό χτύπημα το κάνουμε και για να ξεκολλήσει γρήγορα από το βυθό, να δημιουργήσει ένα νέφος που τα περίεργα ψάρια θα το πλησιάσουν. Και επίσης, γιατί όπως είπαμε προηγουμένως, υπάρχει περίπτωση να είναι στο στόμα του ψαριού, άρα να μην έχει πατώσει και εμείς να καρφώσουμε, έτσι. Και συνεχίζουμε. Πατώνουμε. Και αφού πατώσουμε λοιπόν και κάνουμε ένα δυνατό χτύπημα, μετά με μικρά χτυπηματάκια της μύτης της τάξεως 30 με 40 πόντους και σταθερή ανάκτηση, ανεβάζουμε το τεχνητό μας 20, 30, 40 μέτρα maximum, ανάλογα βέβαια το που βρισκόμαστε, γυαλό ή βαθιά.
Συνήθως τα χτυπήματα τα δεχόμαστε ή στο κατέβασμα ή μετά το δεύτερο τρίτο χτύπημα αφού ξεκολλήσει από το βυθό. Βέβαια έχει τύχει πολλές φορές να πάρουμε και πιο ψηλά, έτσι. Υπάρχουν ψάρια που σηκώνονται καλά, δηλαδή και τα φαγκριά και οι συναγρίδες, ακόμα και βλάχοι χριστόψαρα, σηκώνονται και 20 και 30 μέτρα έχει τύχει πολλές φορές από το βυθό. Υπολογίζουμε πάντα όπως χαίρουμε το ρευματάκι μας, ώστε να πάμε από την άκρη του τόπου και να μας φέρει να μας περάσει από πάνω και έτσι να καλύψουμε ψαρεύοντας όλο τον τόπο. Τώρα, επειδή αυτό το μοτίβο μπορεί να είναι λίγο σταθερό σε κάποιο κομμάτι και να πάρουμε ένα ψάρι, να πάρουμε άλλο ένα ψάρι, να υπάρχουν κάποια άλλα τα οποία αρχίζουν και πονηρεύουν, μπορούμε να διαφοροποιήσουμε, έτσι. Στην προκειμένη περίπτωση αυτή η τεχνική δεν υπάρχει ούτε σωστό ούτε λάθος στο χτύπημά της. Δηλαδή, χτυπώντας σιγά, μπορεί κάποια στιγμή να δώσουμε και λίγο παραπάνω όθηση στον πλάνο μας, ενδιάμεσα. Γιατί όπως ξέρουμε, συνήθως τα ψάρια χτυπάνε την ώρα που τρέχει το τεχνητό, που πάει να φύγει από το στόμα τους δηλαδή. Είναι μια πολύ απλή τεχνική, έτσι, δεν νομίζω, και δεν είναι και κουραστική. Δεν είναι καθόλου κουραστική, ξεφεύγει από το high speed το jigging που ξέραμε ως τώρα. Επίσης να πούμε για τις ώρες, γιατί πολλοί φίλοι με ρωτάνε τι ώρες δουλεύει το εντζίκου. Το εντζίκου με έχει εκπλήξει, γιατί παρόλο που θεωρείται είναι, κατατάσσεται στις τεχνικές του jigging, μου έχει δουλέψει όλες τις ώρες, παιδιά. Έχει δουλέψει και πρωί, και μεσημέρι, και 12, και 3, και 4, και 5 η ώρα το απόγευμα και έχω πάρει και κατά το σούρουπο μετά τη δύση του ηλίου ψάρια. Ειδικά μαύρα, έτσι, στο γυαλό. Απλώς η διαφοροποίηση ποια είναι, ότι τα ψάρια θα τα βρούμε πάνω στα κομμάτια πρωινές και απογευματινές ώρες που θα πάνε να φάνε και κατά τα μεσημέρια θα τα βρούμε γύρω από τα κομμάτια εκεί που βόσκουν. Τους βοσκότοπους που λέμε. Έτσι, σε πολύ άκυρα σημεία πολλές φορές έχω πάρει ψάρια χωρίς να έχει ούτε βράχο, ούτε τραγάνα, ούτε τίποτα. Νομίζω ότι έχω γίνει κατανοητός. Δεν είναι μια δύσκολη τεχνική, είναι πολύ απλή. Δεν υπάρχει κάτι λάθος στην προκειμένη περίπτωση. Δεν είναι πολύ δύσκολη τεχνική. Δεν είναι, ας πούμε, παράδειγμα, όπως το slow pitch που πρέπει να κρατάς κάποιες αποστάσεις, κάποιες περιστροφές, κάποιες μανιβελιές και τα χτυπήματα να είναι σταθερά. Δεν είναι τόσο πολύ τεχνική. Τεχνικό αυτό το ψάρεμα, έτσι. Μπορεί να αποδώσει με λίγο προπόνηση και με λίγο προσπάθεια να αποδώσει καλά. Και επίσης δεν έχει μέτρο. Μέτρο εννοώντας ότι μπορεί να πάρεις οτιδήποτε ψάρι φανταστείς. Οτιδήποτε ψάρι. Εγώ προσωπικά έχω πάρει τα πάντα. Και από μικρόψαρα και από μεγάλα ψάρια και από κυνηγιάρικα και βυθού και μεσόνερα και αφρό. Επίσης να τονίσω ένα τελευταίο ότι καλό είναι να μην κουράζουμε τους τόπους. Δηλαδή χτυπήσαμε 5-10 φορές, περάσαμε τον τόπο, άντε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Είναι αρκετό σε περίπτωση που δεν τρώνε τα ψάρια, καλό είναι να μην τα πονηρέψουμε. Να φύγουμε, να αλλάξουμε έναν τόπο, να έρθουμε μετά από 2-3 ώρες. Μπορεί να έχει βάλει κάποιο ψάρι, μπορεί να έχουν ηρεμήσει τα ψάρια, οτιδήποτε. Άλλωστε, δεν μπορούμε να μπούμε και απόλυτα στην ψυχολογία του ψαριού. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε απλώς. Εύχομαι καλή επιτυχία, νομίζω ότι κατάφερα να σας βοηθήσω να το δείτε. Δεν είναι κάτι δύσκολο, επιχειρήστε το, θα βοηθήσει επίσης πολύ το καλάμι. Το καλάμι παίζει μεγάλο ρόλο τελικά σε αυτή την τεχνική, ώστε να είναι μαλακό και να χτυπάει μόνο το πλάνο του, χωρίς να κουραζόμαστε εμείς ιδιαίτερα. Έτσι και να μπορούμε να κάνουμε την τεχνική κατά όλη τη διάρκεια της ημέρας, όπως και την επόμενη ημέρα κτλ.
Ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε τα βιντεάκια. Εύχομαι να βγάλουμε και κανένα ψαράκι σήμερα. Καλή σας μέρα, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ.